Σήκωσε την κάμερα, μαλάκα. Σήκωσε λίγο πιο πάνω, ρε μαλάκα, γενικώς. Πώς να τη σηκώσω πιο πάνω, βρε μαλάκα. Να το, ρε μαλάκα, αυτό. Δεν το ήξερα. Ρε μαλάκα, δες μου. Γιατί να το αφήσεις έτσι, μαλάκα, Μαλάκα, κάνε το. στα χέρια σου. Να το σου. Λίγο σαν να τη στερεώσω, δεν μπορούσα να το κρατήσω. Όχι ρε, να το κρατήσεις. Σήκωσε λίγο τάκι. Να το σου ζέγκος, μοναξί νερό. Στρίψε, στρίψε. Άμπα, εκεί, σήκωσε. Ωραία, σκόντε. Ο πάνω ψει νερό. Τι κάνει ο Μπίκλης. Σήκωσε το λίγο. Κάτσε να βλέπω την κάμερα γιατί... Είναι σαν να κάνεις εγχείρηση στα πτώματα εκεί. Έχω συνηθίσει αλλιώς. Γερμανία. Πας στη φωλιά λες, Αφού βγήκε έξω, λες να ψάχνει κανένα βρήνα. Το boost έχω γίνει πολύ μπα. Το boost καμεραμάν βέβαια. Έρετε ο boost την ψωνέρα, κοίτα πως την κοιτάει την κάμερα. Έλα, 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 κλείστο.